Είμαστε στο ατελιέ του Κωνσταντίνου Τόλη, με αφορμή την επόμενη μας έκθεση και έχω την πολύ μεγάλη χαρά να μας πει δύο λόγια. Καλώς ήρθατε, Βασιλική. Θέλεις να μας πεις δύο λόγια? Θα ξεκινήσω από τον τίτλο. Μετέχμιο. Γιατί διάλεξα αυτόν τον τίτλο για αυτή την έκθεση? Τι συμβολίζει, τι θες να πεις? Είναι μια έννοια που για μένα έχει υπαρξιακό νόημα, γιατί αισθανόμουν σε όλη τη διαδικασία ασχολούμαι με την ψηφιακή τέχνη, χωρίς να παράγω ψηφιακή τέχνη, από το 1998. Οπότε, ενώ ασχολούμαι με την ψηφιακή τέχνη, ενώ καλλιεργούμε από αυτή, στην πραγματικότητα, στην καθημερινότητά μου, ζωγραφίζω με τον πιο παραδοσιακό τρόπο. Θέλεις να μας εξηγήσεις, γιατί μπορεί να μπερδεύει λίγο τον κόσμο. Όταν λες ασχολείσαι με την ψηφιακή τέχνη, δεν είναι ψηφιακά τα έργα. Όχι, τα έργα δεν είναι καθόλου ψηφιακά. Είναι ζωγραφισμένα, λες και έχουν γίνει σαν αγιογραφία, σαν να έχουν ζωγραφιστεί σε αγγείο με τον πιο παραδοσιακό τρόπο. Είναι ότι ενώ από μακριά, όταν τα δει κάποιος, όταν είχα πρωτοδεί μάλιστα τη δουλειά σου πριν σχεδόν 10 χρόνια, αναρωτήθηκα, λέει, αυτός ο άνθρωπος τι κάνει? Ψηφιακά έργα. Είναι τέλεια. Όταν πάει κανείς κοντά, με την καλή να θα το πω, βλέπει την ατέλεια, βλέπει την πινελιά. Είναι λογικό, αφού είναι χειροποίητα. Άρα, όταν λες ότι βλέπεις την ψηφιακή τέχνη και από εκεί εμπνέεσαι, τι σημαίνει? Σημαίνει ότι επειδή ήρθα πολύ νωρίς, θεωρώ νωρίς για την ηλικία μου, από το 1998 σε επαφή με την ψηφιακή τέχνη και με τα εργαλεία που παρήχε, αυτό με επηρέασε. Είναι σαν να πήγα και είδα το ηλιοβασίλεμα και έκτοτε ζωγραφίζω ηλιοβασίλεμα. Ζωγραφίζω λαμβάνοντας υπόψη αυτή την επίδραση που άσκησε πάνω μου. Αυτό εννοώ. Πες μας λοιπόν δύο λόγια για την καινούργια σου δουλειά. Τι έργα θα δει ο θέατης που θα έρθει? Τώρα ακολουθώ μια πορεία από μέσα, από τα έργα δηλαδή, προς τα έξω. Δηλαδή είναι σαν να βουτάω στον ίδιο κόσμο, αυτόν που λίγο πολύ έχετε γνωρίσει, και ανακαλώ κάποιες εικόνες που είναι πλάνα, βράχια, βουνά, θάλασσες, υπαλλήρια, ένα δυστύχημα. Δηλαδή μπαίνω μέσα σε αυτόν τον κόσμο που έχω κατασκευάσει. Υπάρχουν αυτές οι εικόνες στο μυαλό σου? Ενώ είναι κάποιες εικόνες που έχεις δει και μετά τις ζωγραφίζεις με τη δικιά σου σκέψη, αν το λέω σωστά, ή είναι φανταστικές εικόνες? Έχω φτιάξει τον τρόπο που κατασκευάζονται. Okay. Δηλαδή, στην ουσία, μέσα στο μυαλό μου υπάρχει, αυτό που έχω φτιάξει είναι μια νοητική κατασκευή. Μπαίνω μέσα, μια καινούργια νοητική κατασκευή που σχετίζεται με μένα και πώς έχω επηρεαστεί, ας υποθέσουμε, και από την ψηφιακή τέχνη και όχι μόνο από την ψηφιακή, από την καθημερινότητα. Έτσι. Το μοντέλο μου εμένα είναι η καθημερινότητα. Αφού έχω φτιάξει αυτή τη νοητική κατασκευή, εύκολα ανοίγω την πόρτα, μπαίνω μέσα και από εκεί αντλώ ό,τι με εμπνέει και το ανακαλώ και το φέρνω και το παρουσιάσω σαν εικόνα. Πόσα χρόνια είναι περίπου αυτή η δουλειά που θα δούμε τώρα? Αυτή είναι τα τελευταία 6 χρόνια, αλλά ασχολούμαι με αυτή τη δουλειά από το 2004. Δηλαδή από τότε άνοιξα την πόρτα αυτή και μπαίνω εκεί μέσα και βλέπω πράγματα και τα ανακαλώ. Επανέρχομαι λοιπόν λίγο πίσω. Ο τρόπος που βρήκα για να κατασκευάσω αυτή τη σύγχρονη εικόνα, αφού το μοντέλο μου πια ήταν όλο το περιβάλλον μου γύρω και ό,τι με επηρέαζε, και δεν ήταν μόνο το περιβάλλον που ζούσα, δηλαδή κάποιες φωτογραφίες, κάποια πλάνα, κάποιες βόλτες που έκανα εγώ, ήταν και τα περιοδικά, η μαζική τέχνη, οι εφημερίδες, όλο δηλαδή το κοινωνικό περίγυρο. Ό,τι είχε να μου πει, τον λάμβανα υπόψη μου για να κατασκευάσω μια εικόνα. Αυτό λοιπόν που σου περιέγραψα, φαντάσου ότι ήταν το μοντέλο. Έτσι. Βλέποντας λοιπόν αυτό, και ακριβώς επειδή είχα επηρεαστεί από την ψηφιακή τέχνη, άρχισα και έβλεπα την εργασία αυτή σαν επεμβάσεις πάνω στον καμβά. Σήμερα δηλαδή ζούμε κάτι μαζί, με επηρεάζει αυτό και κάνω μια δράση πάνω στον καμβά. Μετά από καιρό, και ενώ έχω αποστασιοποιηθεί από αυτή την πρακτική, στο ίδιο έργο μπορεί να κάνω μια άλλη επέμβαση για άλλο λόγο.
δεύτερη και τρίτη επέμβαση μέσα σε βάθος χρόνου, γιατί με απασχολούσε πώς θα μπει και ο χρόνος μέσα στη ζωγραφική. Μάλιστα γι' αυτό το λόγο με ένα συμμαθητή μου είχαμε διαφωνήσει πάρα πολύ. Κατασκεύασα αυτές τις εικόνες, δηλαδή βρήκα έναν τρόπο για να κατασκευάσω μια σύγχρονη εικόνα. Το αποτέλεσμα με ικανοποίησε, δεν μπορώ να πω. Απλώς η εικόνα ήταν λίγο μεταμοντέρνα. Όχι λίγο, ήταν μεταμοντέρνα. Πολύ, ναι. Έτσι. Αυτή η μεταμοντέρνα εικόνα όμως, επειδή παράλληλα εγώ δούλευα και με τα βυζαντινά, με απασχολούσαν και τα κλασικά έργα που είχαν μια σταθερότητα και μια στιβαρότητα, που τα μοντέρνες εικόνες που έφτιαχνα, ναι, μεν πέτυχα αυτό που ήθελα, αλλά δεν είχαν αυτό το στοιχείο. Πάντως κάποιος που δεν σε ξέρει δεν μπορεί να φανταστεί καθόλου ότι έχει ξεκινήσει από βυζαντινά, από γεωγραφία και έχει φτάσει σε αυτό το αποτέλεσμα. Εγώ αυτό το βλέπω σαν αναγεωγραφία. Δηλαδή ότι καταλήγουμε να εικονοποιούμε κάτι σύγχρονο, κάτι που θέλουμε να πούμε σήμερα. Φτιάχνοντας λοιπόν αυτές τις εικόνες, κάτι έλειπε, είπαμε. Έλειπε μια σταθερότητα κλπ. Αυτή τη σταθερότητα, καθώς συνέχισα να τις επεξεργάζομαι ψηφιακά, εκείνες τις εικόνες που ήταν δικά μου έργα και τα οποία τα έδειξα το 2004, και σαν μια αντίδραση τις παραποίησα κάποια στιγμή και έδωσα αυτή τη ροή που χαρακτηρίζει αυτή τη δουλειά. Απλώς ποια είναι η ιδιαιτερότητά τους? Είναι ότι όταν ξεκινάω ένα τέτοιο έργο δεν είναι αποφασισμένο από την αρχή πώς θα τελειώσει. Δηλαδή με καλλιεργεί το έργο, δηλαδή μου λέει πράγματα ή πολλές φορές δίνω τίτλους οι οποίοι δεν είναι αποφασισμένοι. Δηλαδή εγώ δεν ξεκίνησα, παράδειγμα, έλεγα ένα τίτλο, ξέρω εγώ, το δυστύχημα. Έτσι, η σύγκρουση, πώς το έλεγα. Σύγκρουση, ναι. Αυτό δεν το είχα σκεφτεί όταν ξεκίναγα να δουλέψω το έργο. Ήταν κάτι από την επικαιρότητα που έγινε τώρα σύγκρουση με τα τρένα και κατέληξε στο τέλος να φτιάχνω αυτό. Είναι κάτι δηλαδή που είναι ζωντανό. Το έργο το φτιάχνω και με φτιάχνει την ίδια στιγμή. Γι' αυτό δουλεύουμε μέσα στο χρόνο με αυτή εδώ την εργασία. Αυτό θεωρώ ότι είναι το μεγάλο πλεονέκτημα της ζωγραφικής. Ότι δουλεύεις και την ίδια στιγμή συνειδητοποιείς τι ακριβώς κάνεις. Δεν ξέρω, για μένα μου φαίνεται μαγική αυτή η ενασχόληση.